ο Θεός ημών πάντοτε νικιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμά των δικαίων και τελειωμένων και τα σύγχας των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον φυλάτων αυτάς εις την μακαρίαν σου ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου, δέμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και ολίων απάξεως, πάντων των υπερπίσεως του πατρίδος αγωνισαμένων και ευκλαιώς πεσόντων, πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής, παν πλημέλημα εκουσιόντε και ακούσιον. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Εκ μέρους του Ελληνικού Κοινοβουλίου, ο βουλευτής Αρκαδίας, κ. Κωνσταντίνος Βλάσης. Ο Δήμαρχος Μεγαλόπολης, κ. Διονύσιος Παπαδόπουλος. Εκ μέρους της Περιφέρειας Πελοποννήσου, η Περιφερειακή Σύμβουλος, κυρία Κλειό Κορώνη Παπαντονίου. Εκ μέρους του Αστυνομικού Τμήματος Μεγαλόπολης, ο διοικητής υπαστυνόμος Β. Μαραγκός Αθανάσιος. Εκ μέρους της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Μεγαλόπολης, ο διοικητής Επιπυραγός Μπουντούρης Χρήστος. Εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου Μεγαλόπολης, ο Πρόεδρος, κ. Γεώργιος Μαρκολιάς. Εκ μέρους της Πανελλαδικής Οργάνωσης Εθνικής Απελευθέρωσης Μεγαλόπολης, ο Αντάρτης του ΕΛΑΔ, Πρόεδρος κ. Γεώργιος Κάβουλας.
Εκ μέρους του Πανελληνίου Συνδέσμου Πολεμιστών Κύπρου του 1974, ο εκπρόσωπος του νομού Αρκαδίας, κ. Σωτήριος Παναγάκης. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Πρώτου Δημοτικού Σχολείου Μεγαλόπολης, η Πρόεδρος, κυρία Κατερίνα Γιαννακοδήμου Ματέρα. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Μεγαλόπολης, ο Ταμείας, κ. Θεόδωρος Καψής. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Μεγαλόπολης, η Αντιπρόεδρος, κυρία Παναγιώτα Χριστοφιλοπούλου. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Τέταρτου Δημοτικού Σχολείου Μεγαλόπολης, η Πρόεδρος, κυρία Κλέρη Κρουγκάκου Χίλη. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου Μεγαλόπολης, η Γραμματέας, κυρία Κωνσταντίνα Χριστοπούλου. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Γενικού Λυκείου Μεγαλόπολης, ο Αντιπρόεδρος, κύριος Ηλίας Θεοδωρόπουλος. Εκ μέρους του Συλλόγου Πολυτέχνων Μεγαλόπολης και Περιχώρων, η Πρόεδρος της Εξελικτικής Επιτροπής, κυρία Ιωάννα Διαματοπούλου. Εκ μέρους του Συλλόγου Τριτέχνων ΟΑΚΑΣ, το μέλος, κυρία Αναστασία Μαρκολέφα. Εκ μέρους του Εμποροβιομηχανικού Συλλόγου Μεγαλόπολης Οφιλοπίνη, ο Πρόεδρος, κύριος Νικόλαος Αντώναγας. Εκ μέρους του Σωματείου Συνταξιούχων ΟΑΕ Μεγαλόπολης, ο Αντιπρόεδρος, κύριος Θεόδωρος Σιμόπουλος. Εκ μέρους του Κυνηγετικού Συλλόγου Μεγαλόπολης, ο Πρόεδρος, κύριος Μάριος Χιτής. Εκ μέρους του Συλλόγου Γυναικών Μεγαλόπολης Καλισσό, η Ταμείας, κυρία Βασιλική Γιώτη.
μέρους της Αθλητικής Ένωσης Μεγαλόπολης ο Πολύδιος, οι αθλητές Φαμπιάν Τράουση, Ανίτα Τσαράη. Εκ μέρους του Αθλητικού Ομίλου Δόξα Μεγαλόπολης, οι ποδοσφαιριστές Γεώργιος Αλεξανδρής, Κωνσταντίνος Κυριακόπουλος. Εκ μέρους του Καλαθοσφαιρικού Ομίλου Μεγαλόπολης Πελασγός, οι αθλητές Ιωάννης Δρακόπουλος, Φανούρης Λιλής. Εκ μέρους της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου Πανιωνίου Μεγαλόπολης, οι αθλητές Γεώργιος Βάζιος, Απόστολος Μιχαλόπουλος. Εκ μέρους του Αθλητικού Ομίλου Μεγαλόπολης, ο Ταμείας Γεώργιος Καλαϊτζής. Εκ μέρους της Γενό ΔΕΗ, το μέλος κ. Ευάγγελος Ζουμπλέκας.